Κάτι άλλο επίσης, το οποίο αναφέρεται σήμερα στον τύπο στην Ελλάδα, έχω την εντύπωση ότι έχουμε περισσότερες αντιπυρικές ζώνες στην Κύπρο παρά στην Ελλάδα και ότι υπήρξε μεγάλο πρόβλημα, το πρόβλημα επιτάθηκε εξαιτίας της έλλειψης αντιπυρικών ζωνών. Λέτε περισσότερος. Εγώ λέω δεν υπήρχαν καθόλου αντιπυρικές ζώνες στις περιοχές τουλάχιστον που επιχειρήσαμε. Πέραν των αντιπυρικών ζώνων, ένα σοβαρό πρόβλημα είναι η έλλειψη δρόμων για να υπάρχει πρόσβαση των πυροσβεστικών οχημάτων, οπότε να μπορέσεις πιο έγκαιρα να θέσεις υπό έλεγχο την πυρκαγιά. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Βλέπετε στην Κύπρο υπάρχει το αντίθετο. Δεχόμαστε συχνά κριτική για τον μεγάλο αριθμό αντιπυρικών ζώνων. Όμως με τις αντιπυρικές ζώνες μπορεί να καταστραφεί μια πολύ μικρή, έναν πολύ μικρό ποσοστό δάσους, αλλά σώζονται μεγάλες εκτάσεις. Οι αντιπυρικές ζώνες είναι απαραίτητες και μάλιστα αντιπυρικές ζώνες οι οποίες επιτρέπουν και πρόσβαση σε πυροσβεστικά οχήματα. Η υποδομή και η πρόληψη είναι καθοριστικός παράγοντας για την αντιμετώπιση των πυρκαγιών. Οι συνάδελφοι στη Ελλάδα στο πυροσβεστικό σώμα κάνουν ό,τι μπορούν στον τομέα της κατάσβεσης. Εκεί που κατά την ταπεινή μου άποψη υπάρχει πρόβλημα είναι στον τομέα της υποδομής και της πρόληψης. Και όταν λέω υποδομή, εξαιρώ τα εναέρια μέσα, στα οποία η Ελλάδα. Με λένε ότι έχει τα περισσότερα πυροσβεστικά αεροπλάνα από κάθε άλλη χώρα. Έχει, αλλά πρέπει να διευκρινίσουμε κάτι. Ναι, αυτό έλεγα, ότι εξαιρώ τα αεροπλάνα, γιατί εκεί υπάρχει καλή υποδομή, εξαιρετικοί χειριστές των αεροσκαφών. Είναι πολύ επιτυχείς οι ρήψεις που κάνουν, αλλά πρέπει να διευκρινίσουμε κάτι. Τα εναέρια μέσα από μόνα τους δεν αποτελούν μέσον αντιμετώπισης των πυρκαγιών. Βοηθούν σημαντικά. Βοηθούν να καθυλωθεί η πυρκαγιά. Αμέσως όμως μετά πρέπει να επέμβουν επίγειες δυνάμεις, πεζοπόρα τμήματα, πυροσβεστικά οχήματα, τα οποία να θέσουν υπό πλήρη περιορισμό, να εξαλείψουν κάθε αιστεία και στα όρια της φωτιάς με την περιοχή που δεν κάηκε να κατασβεστεί κάθε σπίθα. Διαφορετικά, αναπόφευκτα θα υπάρξουν αναζωπυρώσεις. Κύριε Νεοφίτου, βρεθήκατε σε κάποια περιοχή και είπατε, αμάν και να υπήρχε εδώ μια αντιπυρική ζώνη, θα σώζαμε τεράστιες εκτάσεις? Σίγουρα, στο ύψωμα που βρισκόμασταν, που επιχειρήσαμε την πρώτη νύχτα στην περιοχή Διόνυσος, πάνω από την Νέα Μακρύτη, σε πολύ μεγάλο ύψος, αν υπήρχαν αντιπυρικές ζώνες, σίγουρα θα σώζαμε περιοχές. Όμως πρέπει να αναφέρω εδώ ότι... Σας διακόψω λίγο, απλώς βλέπουμε τώρα πλάνα από τη Βιωτία. Από τη Βιωτία, από την δεύτερη μέρα, Πανίκο, εδώ είναι η συγκέντρωση όλων των δυνάμεων που απέστειλε η Κύπρος. Η συγκέντρωση εδώ γίνεται στην Πυροσβεστική Ακαδημία στο Πόρτο Γερμενό. Έγινε εδώ η συνάντηση όλων των τμήματων μαζί με μέλη του στρατού της Ελλάδας και του Πυροσβεστικού Σώματος. Και μεταφέρθηκαν σε συνεννόηση με το Πυροσβεστικό Σώμα της Ελλάδας, μεταφέρθηκαν στις πλατείες, εκεί που έγινε και η περίφημη μάχη των πλατεών. Έγινε άλλη μια συγκέντρωση εδώ, θα δούμε τα πλάνα σε λίγο, και εν συνεχεία διαχωρίστηκαν σε τρεις ομάδες. Κάποιοι εδώ βλέπετε είναι η συνάντηση μαζί με ο κύριος Νεοφίτου, συναντάται μαζί με τους επικεφαλείς του Πυροσβεστικού Σώματος εκεί για το πώς θα γινόταν η κατανομή των δυνάμεων. Κάποιοι πήγαν στο όρος Κιθερώνα, κάποιοι ανέλαβαν κάποιες άλλες περιοχές και στόχος ήταν να γίνει περιφερειακός έλεγχος της περιοχής, να κατασβεστούν εστίες, και θα πρέπει να σας πω ότι ήταν εξαιρετικά δύσκολες οι συνθήκες. Να, εδώ θα δούμε σε λίγο, εξαιρετικά δύσκολες οι συνθήκες εκεί. Πιο δύσκολες οι συνθήκες εκεί από τη Νέα Μάκρη, κύριε Νεοφίτου? Από απόψεως μορφολογίας του εδάφους και πρόσβασης. Ούτε εκεί οι αντιπυρικές ζώνες και το ανέβασμα στο όρος Κιθερώνα, από όπου θα εξορμούσαμε μια ομάδα προς Πόρτο Γερμενό και η άλλη προς περιοχή του χωριού Άγιος Βασίλειος και βορειότερα, σε όλη την περιφέρεια της πυρκαγιάς, μόνο με μικρά οχήματα μπορούσε να γίνει, πολύ μικρά οχήματα. Γι' αυτό χρησιμοποιήσαμε τα μικρά πυροσβεστικά οχήματα και ανεβήκαμε στην κορυφή.
Κύριε Χρυσηλίου, επειδή συμμετείχατε και στις δύο επιχειρήσεις, ο κ. Μονογιός, δεν ξέρω ο κ. Νεοφύτου είναι η πρώτη, είναι η πρώτη αποστολή στην Ελλάδα που συμμετέχω. Στις προηγούμενες αποστολές συμμετέχαν άλλοι συνάδελφοι. Σας ζήτησε κάποιος από την Ελλάδα, εσείς μπορεί να ξέρετε καλύτερα, ο κ. Μονογιός, τις εμπειρίες σας ή τι θα μπορούσε να γίνει ώστε να αποτραπεί παρόμοια πυρκαγιά? Το 2007 επιστρέψατε. Είδατε πολλά, ίσως και περισσότερα από όσα είδατε σε αυτές τις πυρκαγιές. Καταγράψατε κάποιες εισηγήσεις για το τι θα μπορούσε ή σας ζητήθηκε? Ο σύνδεσμος το 2007 μαζί μας ήταν ένας τώρα απόστρατος στρατηγός του Πυροσβεστικού Σώματος Ελλάδος, ο οποίος γνωρίζω, διότι έχω τακτική επαφή μαζί του, έχουμε δημιουργήσει αδελφικές σχέσεις από τότε, ο οποίος έχει παρατηρήσει, έχει καταγράψει τον τρόπο που εργαζόμαστε, τη δική μας φιλοσοφία θέλετε, πράγμα το οποίο γνωρίζω ότι τη χάνει επεξεργασίας από το Πυροσβεστικό Σώμα, και αν σε κάποια φάση θεωρήσουν ότι κάποια από τα δικά μας στοιχεία μπορούν να τα αξιοποιήσουν, όπως κάνουμε και εμείς με τα δικά τους στοιχεία. Ναι, καλά, αλλά λέμε τώρα, δεδομένου αντιπυρικές ζώνες δεν υπάρχουν, πρέπει να δημιουργηθούν. Λογικά θα έλεγε κάποιος ότι αυτό το παρατηρήσατε και το 2007. Υποβλήθηκε ως εισήγηση, ίσως το είπατε, το θέμα... ναι, κ. Μονογιός. Κοιτάξτε, αυτά τα θέματα είναι γνωστά στην Ελλάδα. Δεν είναι κάτι άγνωστο στους αρμόδιους εκεί στο Πάντως, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αυτό που διάβαζα στις εφημερίδες στην Ελλάδα είναι ότι το δασαρχείο εκεί αποτρέπει, εμποδίζει τις κοινότητες που θέλουν να δημιουργήσουν αντιπυρικές ζώνες, διότι λέει ότι πρέπει να προστατευτούν τα δάση. Είναι το ακριβώς αντίθετο από ό,τι συμβαίνει στην Κύπρο, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Που είχαμε από το Σύνδεσμο Αξιωματικών, αλλά και από δασικούς της Ελλάδας, μας το επιβέβαιωσε πιο σωστά ο Σύνδεσμος Αξιωματικός, είναι ότι είναι και κάπως θέμα νομοθεσίας. Η νομοθεσία δεν επιτρέπει επεμβάσεις με τον τρόπο τουλάχιστον που γίνεται στην Κύπρο, δηλαδή για κατασκευή αντιπυρικών λωρίδων. Δεν είναι κάτι άγνωστο και για το πυροσβεστικό σώμα και για τους ειδικούς που ασχολούνται με τα θέματα πυρκαγιών στην Ελλάδα. Και εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι υπάρχουν ακαδημαϊκοί, έχουμε δει μελέτες που ετοιμάσαν, στις οποίες καλύπτονται όλα αυτά τα θέματα. Άρα είναι θέμα, πιστεύω εγώ, πολιτικών αποφάσεων για να αρχίσει η κατασκευή υποδομής με αντιπυρικές λωρίδες, δρόμους προσπέλασης.